Υπάρχει κάτι μέσα μας που μοιάζει να κινεί τη ζωή με τρόπους που δεν εξηγούνται εύκολα. Μια όρατη δύναμη που επηρεάζει τις αποφάσεις, τις σχέσεις και τις επιθυμίες μας, χωρίς να την έχουμε ποτέ επιλέξει συνειδητά. Κάποιοι θα την ονόμαζαν μοίρα, άλλοι ασυνείδητο. Μα η αίσθηση που αφήνει είναι πως ζούμε σε ένα πεδίο που μοιάζει με Matrix, ένα αόρατο σύστημα που οργανώνει τις εμπειρίες μας σαν να ήταν σκηνές από ένα σενάριο γραμμένο πολύ πριν το παίξουμε. Αυτό το Matrix δεν είναι μηχανικό, ούτε τεχνητό. Είναι κβαντικό, ζωντανό και έχει έναν πυρήνα, τα αρχέτυπα της ψυχής. Όταν μιλάμε για αρχέτυπα, δεν μιλάμε για τυχαία σύμβολα. Μιλάμε για θεμελιώδεις μορφές που κατοικούν στο βάθος της ύπαρξης. Είναι οι ρόλοι που επιστρέφουν σε κάθε εποχή και σε κάθε πολιτισμό. Η μητέρα που θυσιάζεται, ο ήρωας που παλεύει, ο σοφός που καθοδηγεί, ο προδότης που καταρρίπτει την τάξη των πραγμάτων. Αυτές οι μορφές ζουν μέσα μας και εκδηλώνονται χωρίς να χρειάζεται να τις γνωρίζουμε. Ακόμη και αν δεν έχουμε διαβάσει ποτέ μύθους, ξέρουμε πώς είναι να ζεις μια ηρωική στιγμή ή πώς μοιάζει η προδοσία, γιατί οι εμπειρίες αυτές ενεργοποιούν κάτι αρχαιότερο από τη μνήμη μας. Ο Γιούγκ περιέγραψε τα αρχέτυπα σαν συλλογικές εικόνες που προϋπάρχουν στο ασυνείδητο. Η εμπειρία δείχνει ότι είχε δίκιο. Όταν βλέπουμε μια ταινία, συχνά συγκινούμαστε σε σημεία που δεν έχουν να κάνουν με την προσωπική μας ιστορία, αλλά με κάτι βαθύτερο. Μια σκηνή θυσίας μας κάνει να δακρύσουμε γιατί ξυπνά το αρχέτυπο του μάρτυρα. Ένα ταξίδι αναζήτησης μας εμπνέει γιατί αναγνωρίζουμε τον αναζητητή μέσα μας. Κάθε φορά που αυτό συμβαίνει, η ψυχή μας αντιδρά, σαν να αναγνωρίζει ένα μοτίβο που κουβαλά από πάντα. Αν φανταστούμε τη ζωή σαν μια μεγάλη θεατρική παράσταση, τότε το κβαντικό Matrix είναι η σκηνή και τα αρχέτυπα είναι οι ρόλοι που παίζονται ξανά και ξανά. Δεν έχουμε πλήρη ελευθερία στο ποια έργα ανεβαίνουν, αλλά έχουμε τη δυνατότητα να δώσουμε τη δική μας ερμηνεία στον ρόλο που μας αντιστοιχεί. Αυτή η ερμηνεία είναι που κάνει τη διαφορά ανάμεσα σε μια ζωή που βιώνεται μηχανικά και σε μια ζωή που γίνεται δημιουργία. Υπάρχουν φορές που η παρουσία του αρχέτυπου είναι τόσο ισχυρή που μοιάζει να καθορίζει κάθε μας βήμα. Ένας άνθρωπος που γεννιέται μέσα σε συγκρούσεις μπορεί να μεγαλώσει με το αρχέτυπο του πολεμιστή. Η ζωή του θα γεμίσει αγώνες, άλλοτε εξωτερικούς, άλλοτε εσωτερικούς. Άλλος γεννιέται με το βάρος μιας οικογένειας που απαιτεί αφοσίωση. Εκεί εκδηλώνεται το αρχέτυπο του μάρτυρα ή της μητέρας, που συχνά οδηγεί σε αυτοθυσία. Σε κάθε περίπτωση, δεν πρόκειται για προσωπικές αδυναμίες ή επιλογές. Είναι η δύναμη του Matrix που φέρνει στην επιφάνεια το σενάριο που έχει χαραχτεί βαθιά στην ψυχή. Η αναγνώριση αυτής της αλήθειας δεν μας κάνει αδύναμους. Μας απελευθερώνει, γιατί όσο παραμένουμε τυφλοί, νομίζουμε ότι οι επαναλήψεις είναι ατυχία ή τιμωρία. Όταν όμως δούμε το μοτίβο, καταλαβαίνουμε ότι η ζωή μας δείχνει κάτι που θέλει να θεραπευτεί ή να εκφραστεί. Ο κύκλος σταματά όταν το συνειδητοποιήσουμε. Αυτό είναι το κλειδί. Η επίγνωση αλλάζει τη ροή. Όπως στο κβαντικό πεδίο η παρατήρηση αλλάζει το αποτέλεσμα, έτσι και στη ζωή η παρατήρηση μεταμορφώνει το αρχέτυπο. Ένα παράδειγμα είναι οι άνθρωποι που ζουν διαρκώς σχέσεις που τελειώνουν με τον ίδιο τρόπο. Μπορεί να αλλάζουν σύντροφο, χώρα ή επάγγελμα, αλλά το τέλος επαναλαμβάνεται. Αν το δουν σαν απλή ατυχία, θα συνεχίσουν τον κύκλο. Αν όμως αναρωτηθούν τι αρχέτυπο κρύβεται πίσω από αυτή την ιστορία, μπορεί να ανακαλύψουν ότι ζουν το μοτίβο της εγκατάλειψης ή του προδότη. Και τότε ανοίγει η πόρτα για αλλαγή. Δεν είναι εύκολο, αλλά είναι εφικτό. Το Matrix λυγίζει όταν το κοιτάμε κατάματα. Η επιστήμη μας δίνει παράλληλες εικόνες. Στην νευρολογία γνωρίζουμε ότι ο εγκέφαλος παίρνει αποφάσεις πριν καν το καταλάβουμε συνειδητά. Στην κβαντική φυσική, τα σωματίδια συμπεριφέρονται διαφορετικά ανάλογα με το αν τα παρατηρούμε. Αυτές οι ανακαλύψεις δείχνουν ότι το βάθος της πραγματικότητας λειτουργεί με τρόπους που δεν κατανοούμε πλήρως. Το ίδιο ισχύει και για τα αρχέτυπα. Δεν τα επιλέγουμε,
αλλά αυτά διαμορφώνουν τις επιλογές μας. Και όμως, όταν τα αναγνωρίσουμε, αποκτούμε δύναμη να αλλάξουμε τον τρόπο που εκδηλώνονται. Αν το δούμε μέσα από την καθημερινότητα, τα σημάδια είναι εμφανή. Ο άνθρωπος που πάντα αναλαμβάνει να σώσει τους άλλους, ακόμη και όταν χάνει τον εαυτό του, ζει το αρχέτυπο του μάρτυρα. Εκείνος που ποτέ δεν αντέχει να μένει στη σκιά, που πάντα θέλει να αποδεικνύει την αξία του, ζει τον ήρωα. Κάποιος που ζει απομονωμένος, αναζητώντας τη σοφία πέρα από την κοινωνία, φέρει το αρχέτυπο του σοφού. Δεν χρειάζεται να το ονομάσουμε με ψυχολογικούς όρους για να το νιώσουμε. Το αισθανόμαστε στα κόκαλά μας, σαν κάτι βαθιά οικείο. Αυτό έχει και μια άλλη διάσταση. Οι κοινωνίες δεν είναι τίποτα άλλο από άτομα που μοιράζονται τα ίδια μοτίβα. Ένα έθνος που ζει πάντα υποκατοχή αναπτύσσει το αρχέτυπο του μάρτυρα σε συλλογικό επίπεδο. Ένα άλλο που επεκτείνεται συνεχώς ζει τον πολεμιστή. Η ιστορία της ανθρωπότητας είναι η ιστορία των αρχέτυπων που παίζουν σε μεγάλη κλίμακα. Και όπως στο άτομο, έτσι και στις κοινωνίες, μόνο η επίγνωση φέρνει αλλαγή. Όταν ένας λαός αναγνωρίσει το μοτίβο του, τότε μόνο μπορεί να το μεταμορφώσει. Η ψυχή μας λοιπόν ζει μέσα σε ένα μάτριξ που δεν είναι ούτε απόλυτα περιοριστικό, ούτε απόλυτα ελεύθερο. Είναι ένα πεδίο δυνατοτήτων. Τα αρχέτυπα είναι τα σενάρια που προϋπάρχουν. Εμείς είμαστε οι ηθοποιοί που δίνουμε μορφή σε αυτά τα σενάρια. Και η ελευθερία μας βρίσκεται στο πώς θα τα ζήσουμε. Η ίδια ιστορία μπορεί να γίνει τραγωδία ή μοίηση. Το ίδιο μοτίβο μπορεί να μας φυλακίσει ή να μας λυτρώσει. Η διαφορά βρίσκεται στη συνείδηση. Αν μάθουμε να παρατηρούμε, τότε η ζωή αποκτά συνοχή. Οι επαναλήψεις πάβουν να είναι παράλογες. Οι χαρές αποκτούν νόημα και οι λύπες φανερώνουν το κρυμμένο τους μάθημα. Το μάτριξ δεν εξαφανίζεται, αλλά μεταμορφώνεται. Και η ψυχή, αντί να νιώθει φυλακισμένη, νιώθει ότι θυμάται τον εαυτό της. Γιατί τελικά αυτό είναι που ζητά. Να θυμηθεί. Όσο περισσότερο εμβαθύνουμε στη λειτουργία των αρχέτυπων, τόσο πιο καθαρά διακρίνουμε ότι δεν είναι σκιές της φαντασίας μας, αλλά μοτίβα που εμφανίζονται σε όλα τα επίπεδα της ζωής. Δεν έχουν ανάγκη από την πίστη μας για να υπάρξουν. Ενεργοποιούνται σε κρίσιμες στιγμές, σαν να περίμεναν υπομονετικά να εκδηλωθούν. Η ψυχή μοιάζει να γνωρίζει πότε ήρθε η ώρα να ξεδιπλωθεί ένα συγκεκριμένο σενάριο, ακόμα κι αν ο νους αντιστέκεται ή δεν κατανοεί. Ένας άνθρωπος που ακολουθεί για χρόνια τον ίδιο δρόμο και ξαφνικά νιώθει την ακατανίκητη ανάγκη να τον εγκαταλείψει για να βρει κάτι πιο αυθεντικό, μπορεί να ζει την έκφραση του αναζητητή. Μια γυναίκα που παλεύει με το βάρος μιας οικογενειακής ιστορίας γεμάτης απώλειες, μπορεί να κουβαλά το αρχέτυπο του μάρτυρα που ζητά να λυτρωθεί. Οι πράξεις αυτές δεν εξηγούνται πάντα με λογική. Έχουν μια δική τους αναγκαιότητα. Είναι σαν το κβαντικό μάτριξ να φέρνει στην επιφάνεια τον ρόλο που η ψυχή χρειάζεται να βιώσει. Η τέχνη γίνεται συχνά ο καθρέφτης αυτών των μοτίβων. Ο ήρωας που κατεβαίνει στον κάτω κόσμο για να βρει μια χαμένη αλήθεια δεν είναι απλώς μυθολογική φιγούρα. Είναι η αντανάκλαση μιας δύναμης που υπάρχει σε κάθε άνθρωπο. Όταν ακούμε τέτοιες ιστορίες, νιώθουμε να ανατριχιάζουμε γιατί μέσα μας κάτι αναγνωρίζει τον εαυτό του. Δεν είναι ο μύθος που μας συγκινεί. Είναι το αρχέτυπο που ζει ήδη μέσα μας και ξυπνά όταν το δει μπροστά του. Η ίδια αναγνώριση μπορεί να συμβεί και σε πιο καθημερινά γεγονότα. Ένας μαθητής που αισθάνεται ότι πρέπει να υπερασπιστεί έναν φίλο του χωρίς να υπολογίσει τις συνέπειες, αγγίζει το αρχέτυπο του πολεμιστή. Ένας ηλικιωμένος που δίνει συμβουλές γεμάτες σοφία στα εγγόνια του, ζει το αρχέτυπο του σοφού. Μια νεαρή μητέρα που νιώθει την ανάγκη να προστατεύσει το παιδί της με κάθε θυσία, ενεργοποιεί το αρχέτυπο της μητέρας. Όλα αυτά δεν είναι τυχαία ξεσπάσματα, αλλά κομμάτια του μάτριξ που ξεδιπλώνονται σε μικρές ή μεγάλες δόσεις. Η πρόκληση για τον καθένα μας είναι να αναγνωρίσουμε ποιο αρχέτυπο επιστρέφει πιο συχνά στη ζωή μας. Αν κάποιος ελκύεται συνεχώς σε καταστάσεις όπου πρέπει να σώζει άλλους, ίσως έχει ταυτιστεί με το μοτίβο του μάρτυρα. Αν άλλος ζει διαρκώς σε ανταγωνισμό, τότε το αρχέτυπο του πολεμιστή είναι ενεργό.
Δεν είναι εύκολο να το αποδεχτούμε, γιατί συχνά μας φέρνει αντιμέτωπους με πλευρές του εαυτού μας που δεν θέλουμε να δούμε. Όμως μόνο μέσα από αυτή την αποδοχή μπορούμε να βρούμε αληθινή ελευθερία. Η ψυχή δεν ζητά να αρνηθούμε τα αρχέτυπα. Ζητά να τα δούμε καθαρά. Όταν το κάνουμε, κάτι αλλάζει. Η ιστορία δεν επαναλαμβάνεται μηχανικά. Γίνεται υλικό για συνειδητή επιλογή. Ένας άνθρωπος που αναγνωρίζει ότι ζει το μοτίβο του προδότη μπορεί να επιλέξει να γίνει αγγελιοφόρος αλήθειας. Ένας που κατανοεί ότι κουβαλά τον ρόλο του πολεμιστή μπορεί να κατευθύνει τη δύναμή του στη δημιουργία και όχι στην καταστροφή. Ένας που βλέπει μέσα του τον αναζητητή μπορεί να πάψει να περιπλανιέται άσκοπα και να στραφεί σε αναζήτηση με σκοπό. Το αρχέτυπο δεν χάνεται, αλλά η μορφή του αλλάζει. Αυτό θυμίζει τον τρόπο που λειτουργεί το κβαντικό πεδίο. Οι δυνατότητες είναι πολλές, αλλά η παρατήρηση τις φέρνει σε μια συγκεκριμένη μορφή. Το ίδιο και με τα αρχέτυπα. Υπάρχουν ως δυναμικές δυνατότητες μέσα μας. Αν μείνουμε ασυνείδητοι, θα εκδηλωθούν με τρόπο τυφλό. Αν τα δούμε, τότε μπορούμε να τα κατευθύνουμε. Η παρατήρηση δεν καταργεί το Μάτριξ, αλλά αλλάζει τον τρόπο που το ζούμε. Υπάρχει και μια άλλη διάσταση που συχνά παραβλέπουμε. Τα αρχέτυπα δεν είναι μόνο προσωπικά. Είναι συλλογικά. Ένα έθνος που περνά μέσα από πολέμους μπορεί να ζει το αρχέτυπο του πολεμιστή σε συλλογικό επίπεδο. Μια κοινωνία που υψώνει διαρκώς ήρωες και μάρτυρες μπορεί να έχει ταυτιστεί με αυτά τα μοτίβα. Η ιστορία δείχνει ότι οι ίδιες δυνάμεις επανέρχονται ξανά και ξανά, οδηγώντας σε θριάμβους ή σε τραγωδίες. Και εδώ η επίγνωση είναι το κλειδί. Μια κοινωνία που αναγνωρίζει τον ρόλο της μπορεί να γράψει νέα ιστορία. Αν το δούμε από πιο προσωπική οπτική, η αναγνώριση του αρχέτυπου έχει άμεσο αντίκτυπο στην ποιότητα της ζωής μας. Στις σχέσεις, για παράδειγμα, αν κάποιος καταλάβει ότι ζει τον ρόλο του μάρτυρα, μπορεί να πάψει να θυσιάζεται χωρίς όρια και να μάθει να σέβεται τον εαυτό του. Αν αναγνωρίσει ότι λειτουργεί ως πολεμιστής, μπορεί να μάθει να κατευθύνει τη μαχητικότητά του χωρίς να πληγώνει. Στην εργασία, αν δει ότι ζει τον αναζητητή, μπορεί να πάψει να αλλάζει συνεχώς κατευθύνσεις και να βρει εστίαση. Η αναγνώριση αυτή δεν είναι θεωρητική. Έχει πρακτικά αποτελέσματα που αγγίζουν κάθε πτυχή της καθημερινότητας. Εδώ είναι που το Matrix δείχνει τον διτό του χαρακτήρα. Από τη μία φαίνεται να μας περιορίζει μέσα σε έτοιμα μοτίβα. Από την άλλη, μας προσφέρει την ευκαιρία να βρούμε τη δική μας ελευθερία μέσα σε αυτά. Είναι σαν ένας μουσικός που δεν μπορεί να ξεφύγει από τις νότες, αλλά μπορεί να παίξει τη μελωδία με τρόπο μοναδικό. Το αρχέτυπο είναι η βάση. Η ερμηνεία είναι δική μας. Πολλοί άνθρωποι αναφέρουν ότι σε κρίσιμες στιγμές ένιωσαν σαν να ζούσαν ένα σενάριο που τους ξεπερνούσε. Ένας γιατρός που βρέθηκε ξαφνικά να σώζει ζωές σε συνθήκες καταστροφής μπορεί να πει ότι δεν αισθανόταν απλώς ο εαυτός του, αλλά κάτι μεγαλύτερο. Ένας γονιός που έκανε μια απίστευτη θυσία για το παιδί του μπορεί να νιώσει ότι καθοδηγούνταν από μια δύναμη πέρα από τις δυνατότητές του. Αυτές οι στιγμές είναι η άμεση εμπειρία του Μάτριξ. Είναι η στιγμή που το αρχέτυπο περνά μέσα από εμάς και μας δείχνει ότι είμαστε μέρος μιας ιστορίας πολύ πιο μεγάλης. Η μνήμη της ψυχής λειτουργεί εδώ σαν γέφυρα. Δεν θυμάται με λεπτομέρειες, αλλά θυμάται με μοτίβα. Όταν αναγνωρίζουμε το αρχέτυπο που ζούμε, νιώθουμε ότι κάπου το ξέρουμε. Είναι σαν ντεζαβού σε ψυχικό επίπεδο. Δεν θυμόμαστε γεγονότα, θυμόμαστε νόημα. Και αυτό το νόημα είναι που μας δείχνει ότι η ψυχή μας δεν είναι τυχαία, αλλά μέρος ενός σχεδίου που ζητά να εκφραστεί. Η κατανόηση αυτής της αλήθειας δεν σημαίνει ότι θα ζούμε χωρίς δυσκολίες. Σημαίνει όμως ότι οι δυσκολίες θα έχουν νόημα. Αντί να βλέπουμε τις αποτυχίες σαν τυφλά χτυπήματα της μοίρας, τις βλέπουμε σαν σκηνές ενός αρχέτυπου που ζητά εξέλιξη. Αντί να πιστεύουμε ότι οι χαρές είναι απλές συμπτώσεις, τις αναγνωρίζουμε ως επιβεβαιώσεις ότι ζούμε πιο κοντά στον εσωτερικό μας ρόλο. Αυτό δεν μειώνει τον πόνο, ούτε αυξάνει μηχανικά τη χαρά, αλλά δίνει στη ζωή συνοχή.
Η επίγνωση του Μάτριξ είναι ίσως το μεγαλύτερο δώρο που μπορούμε να προσφέρουμε στον εαυτό μας. Γιατί τότε δεν ζούμε πια σαν τυφλοί που σκοντάφτουν στο σκοτάδι. Ζούμε σαν παρατηρητές που βλέπουν την αόρατη δομή πίσω από τα γεγονότα. Και αυτό μας δίνει την ελευθερία να διαλέξουμε πώς θα σταθούμε μέσα στην ιστορία μας. Δεν είμαστε απλώς πιόνια σε ένα παιχνίδι. Είμαστε και παίκτες που μπορούν να αλλάξουν την πορεία. Υπάρχουν στιγμές στη ζωή που όλα φαίνονται να χάνουν το νόημά τους. Σαν να σβήνει το φως και να μένουμε μόνοι με την αβεβαιότητα. Κι όμως, σε εκείνες τις σκοτεινές ώρες, είναι που το κβαντικό Matrix αποκαλύπτει τον αληθινό του χαρακτήρα. Όχι σαν φυλακή, αλλά σαν πεδίο που μας καλεί να ανακαλύψουμε ξανά τον εαυτό μας. Η ψυχή δεν σταματά ποτέ να θυμίζει ποιο μοτίβο κυριαρχεί μέσα μας. Το κάνει μέσα από όνειρα, μέσα από συναντήσεις που δεν είναι τυχαίες, μέσα από γεγονότα που επιστρέφουν μέχρι να τα δούμε κατάματα. Σκέψου τον άνθρωπο που σε κάθε δουλειά νιώθει ότι αδικείται. Άλλος εργοδότης, άλλο περιβάλλον, αλλά το ίδιο συναίσθημα επιστρέφει. Δεν είναι απλώς κακή τύχη. Είναι το αρχέτυπο του μάρτυρα που ζητά να αναγνωριστεί. Αν δεν το δει, θα συνεχίσει να ζει την ίδια ιστορία. Αν όμως το αναγνωρίσει, μπορεί να αλλάξει στάση, να βρει τη δύναμη να σταθεί διαφορετικά. Και τότε η ζωή μεταμορφώνεται. Το Matrix δεν αλλάζει από μόνο του. Αλλάζει όταν εμείς αλλάξουμε τον τρόπο που στεκόμαστε μέσα του. Η ίδια αλήθεια ισχύει και για τις πιο μεγάλες προκλήσεις. Ένας άνθρωπος που έχασε τα πάντα και ξαναχτίζει τη ζωή του δεν είναι μόνο μια προσωπική ιστορία αντοχής. Είναι το αρχέτυπο του ήρωα που αναδύεται. Μια γυναίκα που ζει τον πόνο μιας απώλειας και βρίσκει τη δύναμη να στηρίξει άλλους δεν είναι μόνο μια πράξη καλοσύνης. Είναι η ζωντανή έκφραση του αρχέτυπου της μητέρας. Αυτές οι στιγμές δείχνουν ότι το Matrix δεν είναι θεωρία. Είναι η γλώσσα με την οποία η ψυχή μιλά. Αν στρέψουμε το βλέμμα πιο πέρα, θα δούμε ότι και οι κοινωνίες κινούνται μέσα σε αυτό το πεδίο. Όταν ένας λαός αγωνίζεται ξανά και ξανά για ελευθερία, ζει συλλογικά το αρχέτυπο του πολεμιστή. Όταν άλλος λαός βιώνει συνεχώς διχασμούς, εκφράζει το αρχέτυπο του προδότη και του προδομένου. Ακόμη και οι μεγάλες επαναστάσεις και οι ανακαλύψεις δεν είναι μόνο αποτέλεσμα πολιτικών ή τεχνολογικών συνθηκών. Είναι το ξύπνημα αρχέτυπων που ζητούν να εκφραστούν. Και αυτό δείχνει πόσο ισχυρό είναι το Matrix, όχι μόνο σε ατομικό, αλλά και σε συλλογικό επίπεδο. Η ελευθερία μας έρχεται όταν μάθουμε να παρατηρούμε χωρίς φόβο. Όταν δεν κρυβόμαστε από τα μοτίβα, αλλά τα κοιτάμε κατάματα. Αυτό δεν σημαίνει ότι τα καταργούμε. Σημαίνει ότι τα ζούμε με τρόπο που να μας φέρνει πιο κοντά στην αλήθεια μας. Ο πολεμιστής μπορεί να πάψει να καταστρέφει και να μάθει να προστατεύει. Ο μάρτυρας μπορεί να πάψει να αυτοκαταστρέφεται και να μάθει να προσφέρει με υγιή τρόπο. Ο σοφός μπορεί να πάψει να απομονώνεται και να μάθει να μοιράζεται. Όλα αυτά είναι δυνατότητες που ανοίγονται όταν η συνείδηση φωτίσει το αρχέτυπο. Υπάρχει μια ιδέα που επανέρχεται σε πολλές πνευματικές παραδόσεις, ότι η ψυχή, πριν ενσαρκωθεί, επέλεξε τα μοτίβα που θα ζήσει. Αν αυτό είναι αλήθεια, τότε το Matrix δεν είναι εχθρός. Είναι συμβόλαιο που κάναμε με τον εαυτό μας για να μάθουμε. Οι ρόλοι που μας φαίνονται βαρύς μπορεί να είναι τα μαθήματα που η ψυχή μας χρειάστηκε για να εξελιχθεί. Δεν μπορούμε να αποδείξουμε αν ισχύει, αλλά μπορούμε να παρατηρήσουμε πόσο συχνά η ζωή μας οδηγεί σε εμπειρίες που τελικά μας διαμορφώνουν. Αυτό δείχνει ότι υπάρχει μια εσωτερική λογική, μια μνήμη που ξυπνά μέσα από το Matrix. Η μνήμη αυτή δεν λειτουργεί όπως η μνήμη του μυαλού. Δεν θυμάται ημερομηνίες ή γεγονότα. Θυμάται μοτίβα και νοήματα. Γι' αυτό συχνά νιώθουμε ότι κάτι είναι οικείο, χωρίς να μπορούμε να εξηγήσουμε το γιατί. Μπορεί να είναι ένας άνθρωπος που μόλις γνωρίσαμε, αλλά μας φαίνεται σαν να τον ξέραμε από πάντα. Μπορεί να είναι μια εμπειρία που μοιάζει να επαναλαμβάνεται. Σε όλες αυτές τις περιπτώσεις, η ψυχή αναγνωρίζει το αρχέτυπο. Και αυτή η αναγνώριση είναι που μας φέρνει πιο κοντά στο ποιοι πραγματικά είμαστε.
Η πρακτική αξία αυτής της κατανόησης είναι τεράστια, γιατί μας επιτρέπει να δώσουμε νόημα ακόμη και σε όσα φαίνονται τυχαία ή άδικα. Αντί να βλέπουμε μια αποτυχία σαν τιμωρία, μπορούμε να τη δούμε σαν σκηνή ενός μοτίβου που ζητά επίγνωση. Αντί να βλέπουμε μια χαρά σαν απλή τύχη, μπορούμε να τη δούμε σαν επιβεβαίωση ότι ζούμε πιο κοντά στην ουσία μας. Αυτό δεν κάνει τη ζωή πιο εύκολη, αλλά την κάνει πιο ουσιαστική. Γιατί μας δείχνει ότι τίποτα δεν είναι τυχαίο μέσα στο κβαντικό μάτριξ. Τελικά, το ερώτημα που μένει είναι πώς θα ζήσουμε τον ρόλο μας. Δεν μπορούμε να σβήσουμε τα αρχέτυπα, ούτε να φύγουμε από το μάτριξ. Μπορούμε όμως να τα ζήσουμε με επίγνωση. Και αυτή η επίγνωση είναι που μεταμορφώνει τη ζωή. Ο ίδιος ρόλος που θα μπορούσε να μας συντρίψει μπορεί να γίνει η πηγή της μεγαλύτερης μας δύναμης. Η ίδια ιστορία που επαναλαμβανόταν σαν κατάρα μπορεί να γίνει ιστορία απελευθέρωσης. Το μέτριξ δεν αλλάζει απ' έξω. Αλλάζει από μέσα όταν η ψυχή θυμάται τον εαυτό της. Αυτό είναι ίσως το βαθύτερο μυστήριο. Δεν χρειάζεται να βγούμε από το μάτριξ για να βρούμε την αλήθεια μας. Χρειάζεται να το αναγνωρίσουμε και να το ζήσουμε με ανοιχτά μάτια. Γιατί τότε η ψυχή πάβει να είναι δέσμια και γίνεται δημιουργός. Και η ζωή πάβει να είναι μια τυφλή προσομοίωση και γίνεται ένα ταξίδι νοήματος, γεμάτο μνήμη, σύμβολα και αλήθεια.